Γεια σας παιδιά, δεύτερο επεισόδιο για το MTG κανάλι του Improve as a Player. Σε αυτό το επεισόδιο γορντάρουμε από το Red Side. Όχι, ναι, από το Red Side. Λοιπόν, ξεκινάμε. Όπως και στο προηγούμενο επεισόδιο, αντί για κοτσίδες όμως τώρα θα κάνουμε κύκλους. Να μεγαλώσω λίγο το μέγεθος άλλη μία. Μπλε και ροζ, πράσινο και ροζ. Λοιπόν, ξεκινάμε από το support και πάμε στο top lane. Ξεκινάμε το support. Γορντάρει εδώ, εδώ και εδώ. Με pingers γορντάρει. Α, και εδώ γορντάρει. Με pingers γορντάρει εδώ και εδώ. Σε ένα από τα δύο, έτσι. Και μετά νιώθει ότι πρέπει να παίξουν αμυντικά, γορντάρει εδώ. Αν νιώθει ότι πρέπει να παίξουν επιθετικά, γορντάρει εδώ. Λοιπόν, αυτά. Το EDC γορντάρει εδώ. Γορντάρει εδώ. Εντάξει, στην αρχή γορντάρει πιο πολύ εδώ. Κυκλάρες, έτσι. Κάτι δεν μπορώ να τα βλέπω. Εντάξει. Και μετά pingers μπορεί να βάλει εδώ. Και ώστε να βάλει το support εδώ, ας πούμε, και να βάλει με τη lane από την άλλη πλευρά ή εδώ. Και μετά εδώ πέρα μπορεί να γορντάρει. Αυτά. Εξαρτάται, δηλαδή βασικά το τελευταίο άκυρο. Μέχρι εδώ δεν πρέπει να απομακρύνεται πάρα πολύ το EDC από το lane. Και το pingor θα το αφήσει περίπου πάνε νερό στο mid, ας πούμε. Πάμε, mid laner. Mid laner. Εδώ. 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 Ή εδώ. Ανάλογα, αν έχει pingor εδώ πέρα θα βάλει από εδώ. Αν δεν έχει pingor θα βάλει εδώ. Και μετά μπορεί να βάλει είτε ένα ward εδώ πέρα, ας πούμε. Συναντήποιο θα περάσει έτσι. Αντίστοιχα και από εδώ, αντί για να βάλει αυτό. Και το ward εδώ πέρα είναι καλό, αλλά εδώ πέρα αφού έχει το pingor εκεί θα είναι μια χαρά. Και μετά μπορεί να βάλει ένα ward εδώ πέρα, ας πούμε. Να ξέρει πότε είναι το blue. Το αντίπαλο. Αυτά πιστεύω. Πάμε τώρα για το planer. Μισό να τα σβήσουμε όλα. Για το jungler και το planer. Το jungler. Ξεκινάει από το red side, οπότε γορτάρει εδώ. Στο early game ή εδώ. Και για το blue αντίστοιχα εδώ ή εδώ. Εντάξει, αυτό είναι τεράστιο κύκλο τώρα. Απλά το θεωρώ πολύ σημαντικό. Μισό να κατεβάσω λίγο το zoom, μήπως κάνω καλύτερη δουλειά έτσι. Όχι. Καλύτερα πριν. Μετά. Πάλι μπορεί να γορτάρει. Μπορεί να γορτάρει εδώ. Σε αυτό ακριβώς το κομμάτι εδώ, εδώ. Γιατί έτσι βλέπει και το chrome και το blue. Αντίστοιχα μπορεί να γορτάρει. Να αφήσει ένα word εδώ, ας πούμε. Και μετά ένα pingword εδώ. Ή ένα word εδώ. Pingword μπορεί να βάλει εδώ πέρα. Ή εδώ πέρα. Αυτά είναι το jungler. Δηλαδή ουσιαστικά όπως είδατε ο jungler γορτάρει πιο πολύ από το support. Εντάξει, ουσιαστικά ο jungler δεν θα τα βάλει αυτά τα word. Δεν θα τα βάζει αυτά τα word συνέχεια. Απλά είναι μέρη που μπορεί να γορτάρει ο jungler έτσι. Ωραία, αδειάσαμε, πάμε και το top lane. Top lane, pingword. Εδώ word. Ή άμα δεν έχει pingword βάζεις εδώ πέρα ένα. Βασικά εδώ πέρα το βάζεις ουσιαστικά μέσα από αυτή την πλευρά. Αμέσα από εδώ. Αμέσα από εδώ βάζεις ένα κανονικό εδώ πέρα. Μπορείς να χτίσεις να βάλεις ένα word εδώ σε περίπτωση που έχεις αρέσει τάση κάπου εδώ πέρα. Το wave. Μπορείς σε περίπτωση που είσαι μεγαλύτερο ήλιο και φοβάσαι για lane swap, μπορείς να γορτάρεις εδώ. Να ψάρεις να πας γύρω γύρω, ειδικά αν έχεις κάποιον σαν Riven, περνάς πάνω από τον τοίχο. Πας βάζεις το word σου, ξαναπερνάς πάνω από τον τοίχο, έφτασες στο lane, δεν έχεις χάσει ούτε καν XP. Οι TCS μπορεί να χάσεις ένα ή δύο. Ανάλογα με το πόσο γρήγορα μπορεί να πουσάρει ο αντίπαλος.
Και αυτό ήταν όλο. Λοιπόν, αυτό το βίντεο έγινε λίγο πιο γρήγορα, λίγο πιο ανοργάνωτα ας πούμε, αλλά δεν έχω αρκετό χρόνο. Θέλω να κάτσω από αυτή να διαβάζω. Είναι ότι έχουμε μια μικρή δουλίτσα πάνω. Μην ξεχνάτε, αυτά τα βίντεο ουσιαστικά θα γίνονται μια φορά τη βδομάδα ας πούμε. Τώρα αυτή τη βδομάδα γίνουν δύο επειδή δεν είχα χρόνο να γράψω κανονικά παιχνίδια. Και συνήθως εδώ πέρα θα είναι διαφορετικού στυλ τα βίντεο ας πούμε τα games με μουσική. Οπότε μην περιμένετε ότι θα μιλάμε, ας πούμε, όταν θα μιλάμε εμείς. Εκτός αν είναι ranked πεντάδες ας πούμε και καταφέρω να γράψω τη φωνή μας. Αλλά εντάξει, μέχρι τότε βλέπουμε. Λοιπόν, αυτό ήταν. Αν θέλετε, κάντε ένα subscribe, δώστε ένα like, κάντε ένα share, ένα comment. Βοηθάει πάρα πολύ. Επίσης, τσεκάρετε τη σελίδα μας και στο facebook και την ιστοσελίδα μας. Έχουμε ρίξει, τουλάχιστον στην ιστοσελίδα έχω ρίξει αρκετή δουλειά, στο facebook page ουσιαστικά το έχω πάρει πιο πολύ για χαβαλέ. Αλλά μάλλον θα αρχίσω να το δουλεύω κι άλλο, θα αρχίσω να προσπαθώ και από εκεί από εβδομάδα, γιατί αυτή τη εβδομάδα είχα περιορισμένο χρόνο. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να είναι πιο καλό από το προηγούμενο, τουλάχιστον σε εξήγηση και έτσι δεν είναι τόσο σημαντικό, αλλά τα εξήγησα πάρα πολύ στο πρώτο. Και ουσιαστικά είπαμε εδώ πέρα θα δείξουμε τις τοποθεσίες. Στο άλλο είμαι πιο αναλυτικός, αλλά πιστεύω ότι δεν χρειάζεται τώρα. Γιατί δεν αλλάζουν και πάρα πολλά. Ουσιαστικά και στο πρώτο χώρο ακριβώς το ίδιο το support, απλά αλλάζουν τα ping words συνήθως από πλευρά σε πλευρά. Λοιπόν, αυτό ήταν. Ελπίζω να σας άρεσε. Τα λέμε σε ένα επόμενο επεισόδιο. Γεια σας.